Η σημερινή ευχαριστιακή σύναξη, αγαπητοί μου αδελφοί, παίρνω από το μυστήριο της ευχαριστίας που ήδη τελέσαμε και που αποτελεί το κέντρο της ζωής της Εκκλησίας μας, όπως κάθε Θεία Λειτουργία, εμπεριέχει και δύο ακόμα ακολουθίες. Η πρώτη ήταν το μυστήριο της χειροτονίας εις διάκονων του πλέον Πατρός Αποστόλου, που θα έχω πρώτα ο Θεός την δυνατότητα να τον εισαγάγω στην Ιεροσύνη την Κυριακή των Παΐων, και εκεί θα ακούσει των νουθετήριων λόγων του Επισκόπου. Το δεύτερο όμως έχει να κάνει με αυτό που υπήρξε καταρχήν και πρωτίστως σκέψης του πρωτοσυγγέλου μας, του Πατρός Μαξίμου, την οποία άμεσα υιοθέτησα, και γι' αυτό και είπα από την πρώτη στιγμή ότι θα λάβω μέρος και εγώ σε αυτή την αληπνία και τη Θεία Λειτουργία. Για μας τους κληρικούς, θα έλεγα δε ιδιαίτερα για τους αγάμους και τον Επίσκοπο, η πιο δύσκολη στιγμή είναι όταν καλείται να φέρεις πέρα στην εξώδια ακολουθία προσκεκλημένος από γονείς που κυδεύουν τα παιδιά τους. Κάθε φορά που βρίσκομαι σε μια τέτοια εξώδια ακολουθία, σιωπώ επί το Χριστό. Γιατί δεν μπορώ να εξηγήσω και να πω εγώ το γιατί. Αυτό το ξέρει μόνο ο Θεός. Όμως επιδιώκω πάντοτε να είμαι παρόν μόνο και μόνο γιατί θέλω να προσθέσω την προσευχή μου ως Επίσκοπος και ή δυνατόν αυτό να απαλύνει τον πόνο των γονέων. Έναν πόνο που εγώ προσωπικά δεν θα νιώσω ποτέ, αφού δεν έχω φυσικά παιδιά. Γι' αυτό και προσπαθώ να σταθώ κοντά τους με τις ελάχιστες δυνάμεις μου, μόνο προσευχόμενος, βέβαιος ότι η παρηγορία έρχεται μόνο από το Θεό σε αυτές τις περιπτώσεις. Όμως, μακαρίζω τους γονείς που δεν απελπίζονται μετά από ένα τέτοιο γεγονός και τους θαυμάζει κανείς. Πολλοί γονείς δεν γονατίζουν, αλλά ενισχύονται ακόμη περισσότερο στην πίστη στο Θεό και στην εμπιστοσύνη σε Αυτόν. Ταπεινά δέχονται το θέλημα του Θεού και μάλιστα πολλές φορές μετατρέπουν τον πόνο τους σε έργο αγάπης, προσφοράς, θυσίας, κάνοντας το μεγαλύτερο και σπουδαιότερο μνημόσυνο για τις ψυχές των παιδιών τους ή του παιδιού τους, προσφέροντας πλέον με θυσία. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί θα έρθει η στιγμή που θα είμαστε όλοι ούτως ή αλλαίως εκεί μαζί με τον Θεό. Και η στάση μας απέναντι στο δικό του θέλημα θα μετρήσει για το πού θα βρισκόμαστε. Έτσι λοιπόν, σεβόμενοι αυτόν τον πόνο, σιωπούμε και προσευχόμαστε, ευχόμενοι ο Θεός να παρηγορήσει. Μια παρηγοριά είναι και αυτό που αποφασίσαμε να κάνουμε απόψε σε αυτή την ιερά αγρυπνία, σε αυτή τη Θεία Λειτουργία του Ακαθιστού Ύμνου, προκειμένου να μνημονεύσουμε τα ονόματα παιδιών που λάβαμε από γονείς. Και θα έλεγα, Πατέρα Μάξη, μπορεί αυτό να γίνει θεσμός. Κατέθεση να τελούμε αυτή τη Θεία Λειτουργία και να μνημονεύουμε ονόματα, και βεβαίως και εγώ εξεπλάγει με τα πόσα ονόματα μας δόθηκαν να μνημονεύσουμε, που δείχνει ακριβώς ότι υπάρχουν γονείς που θέλουν από εμάς την προσευχή μας, την προσευχή για την ανάπαυση των ψυχών των νέων παιδιών, των νηπίων, νέων, αγοριών, κοριτσιών. Και πρέπει να σας πω ότι ιδιαίτερα όταν πρόκειται για πρόσωπα που έχουν να κάνουν μέσα στην εκκλησιαστική κοινότητα με παρουσία και όταν τα γνωρίζουμε κιόλας, οι στιγμές γίνονται ακόμη πιο συγκλονιστικές. Και είχαμε τέτοιο παράδειγμα στην τοπική μας εκκλησία, μέσα από την νεολαία μας. Και ομολογώ ότι θα μείνει αλυσμόνητη στην ψυχή μου και στην καρδιά μου και στο νου μου εκείνη η εμπειρία ενός παιδιού μας που προετοιμάστηκε για τη στιγμή εκείνη και έδωσε το ίδιο το πώς θα γίνει και τι θα γίνει. Και ήταν για όλους ένα μάθημα ταυτόχρονα ζωής και πόνου. Και έχουμε ανάγκη από τέτοια μαθήματα στην εποχή μας. Ας μνημονεύουμε λοιπόν τα ονόματα όσα έχουμε στα χέρια μας και όσα τυχόν δεν έχουμε, ζητώντας την ανάπαυση των ψυχών, και είμαστε βέβαιοι ότι μετέχουν ήδη του παραδείσου και γεύονται, και βεβαίως να έρθει η παρηγορία εξύψου στους γονείς, μακαρίζοντας αυτούς που δεν γονατίζουν, αλλά κάθε άλλο ενισχύοντας την πίστη τους. Αμήν.